Πες και εσύ γεια. Γεια, είμαι ο Captain Chris. Εγώ είμαι το μοντεκιδικευτέ.gr. Το Μακάκι ο Καρτά κάνει βίντεο με το Five Nights at Freddy's. Λοιπόν, και τώρα θα τρομάξουμε, το λέω εγώ. Πριν έπαιξε λίγο και τρόμαξε. Και την χρήση την έφαγε 7 φορές. Την Captain Chris. Για να δούμε. Πριν κάτι έγινε. Τρόμαξα. Ξέρετε γιατί με λέει Χρήστο? Γιατί από το Captain Chris το Chris σημαίνει Χρήστος. Έτσι είναι και το πραγματικό σου όνομα, μωρέ. Σαν ελληνώντας. Ναι. Ρε, εδώ δεν πιάνω πολύ Wi-Fi. Καλά. Πρέπει να πάμε πιο πέρα. Ακούω καμπάνες, κάτι είναι. Είναι τις Αγίες Ελεούσας. Μπορεί να γιορτάζει η Παναγία, ρώτα του. Η Παναγία γιορτάζει 15 Αυγούστου. Εκεί μπορεί να είναι 15 Αυγούστου. Να ρωτήσω κάτι. Το Five Nights το έβγαλαν οι Αμερικανοί. Άρα οι Αμερικανοί δεν έχουν εκκλησίες. Γιατί οι Αμερικανοί δεν πιστεύουν στο Χριστό. Νομίζω ότι το ξέρουμε. Εμείς όμως ναι. Τότε πώς έχουν καμπάνες? Μωρέ, Καλά, μπορεί να έχουν και καμπανάκια. μπορεί και να μην το έκανε Αμερική. Λοιπόν, τώρα θα τρομάξουμε γιατί το ξέρω. Γιατί το έχουν όντως. Ναι. Γιατί άλλο? Δεν πάμε και εκεί. Πέρα. Δεν με κοιτάς. Light. Τι light, μωρέ? Ναι, light. Λέγε. Φρέντι. Να σβήσω κάνα παιχνίδι. Κάνε τι θες. Λοιπόν, Σβήνω αυτό. το βίντεο έχει φτάσει στα 2 λεπτά. Και δεν έχει έρθει ακόμα, Φρέντι. Τώρα θα έρθει το τρίτο, θα έρθει, το λέω εγώ. Κόψει την μπουνιά. Πώς, με το φακό. Ναι, να παίξει την WWE. Δεν θα μπορώ να περάσω ούτε την πρώτη νύχτα εγώ. Την πρώτη νύχτα. Στο Five Nights at Freddy's. Γιατί υπάρχει κι άλλη νύχτα. Ναι, 5 νύχτες είναι. Και έχει και όλους τους Φρέντιδες. Πρώτα είναι ο Φρέντι, μετά είναι άλλα. Πρώτα είναι ο Φρέντι, μετά είναι ο Φρέντι κι άλλο, μετά είναι ο Φρέντι κι άλλο. Μπορεί να είναι η Bonnie μετά. Η Fox. Η Fox. Ή αυτός και ο ποιος. Ναι, αυτή νομίζω είναι η Bonnie. Ή η Fox. Δεν καλά τώρα, δεν τους ξέρω απ' έξω. Δεν χρειάζεται να τις ξέρεις. Να τους πούμε και την ομάδα μας. Γελάω. Όχι, δεν την έχουμε φτιάξει ακόμα, κάποτε. Λοιπόν, τώρα αν κοιτάξω πίσω, θα σβήσω το φακό και ο Φρέντ θα πεταχτεί στο μούτρα μου. Μάλλον όχι, εκεί ακόμα. Να σου κόψω εγώ που είναι έτσι. Τι να σβήσουμε, Ρενόντα? Δεν ξέρω. Τι είδες πάλι? Άκουσα το Φρέντι. Όχι, αλήθεια, άκουσα το Φρέντι. Πάω να φύγω. Πώς θα φύγεις, μωρέ, αφού είσαι μόνο στη μία νύχτα? Ρε, το ξαναείδα να κουνιέται. Τώρα θα πεταχτεί, παιδιά. Όχι. Μη φοβηθείς αν πεταχτεί. Κάνεις βίντεο, δεν κάνεις? Ναι. Γιατί δεν μιλήσεις και στα άλλα τα βίντεο από τα Minecraft? Γιατί δεν θέλω. Με βάλω ήχο. Τώρα. Ή όχι. Τι, να μάσω τη φωνή. Όχι, μην κρίνω. Μια χαρά ακούν τα παιδιά. Αφού μια τέλος. χαρά είναι. Ρε, το ξαναείδα. Όχι. Το ξαναείδα. Και εμάς τι μας το λες, τα παιδιά σε ρώτησαν. Εγώ εδώ κάθομαι. Όχι, δεν θέλω. Θα τρομάξω.
Όχι, θα τρομάξουνε. Ρε, πετάχτηκε λίγο. Τρόμαξα. Λοιπόν, εδώ. Ωραία, ένα κουκλάκι εκεί κάτω, Χριστό. Πούντο. Ξέρεις ποιο είναι αυτό? Κάνα παιχνίδι από τα Τζάμπο. Ρε, τέρατα νομίζω είναι αυτά. Τζάμπο. Από εκεί θα είναι. Ωχ, ρε, πήγε 5 λεπτά. Δεν κατάλαβα τίποτα. Πήγε 5 λεπτά το βίντεο. Όχι, 5 λεπτά η ώρα. Παιδιά, δεν κοιτάω πίσω. Τρόμαξα. Άσε μου ρε Νόντα. Αφού πετάχτηκε λίγο, ρε. Εκεί πρέπει να μου κόψει το αίμα. Ναι. Δεν ξέρω να κοιτάω από εκεί. Δεν κόψει το αίμα μου ρε Νόντα. Δεν ξέρω να κάνεις βλακίες Νοντάκι. Σκάσου. Ούψ. Τι έβησες ρε, τι έβησες. Το βίντεο θα το πάω σε 8 λεπτά. Μέχρι να τρομάξω μάλλον θα το πάω. Τι λες μου ρε, αφού έχεις τρομάξει ήδη. Αυτό μόνο. Μέχρι να τρομάξω, να μου πεταχτεί ο Φρέντι. Μέχρι τότε. Ναι, έχει πεταχτεί. Έλα μωρέ τώρα. Τι πέρασα! Το πέρασα την πρώτη νύχτα! Το κολόφαρδο, παιδιά! Πέρασε τη νύχτα! Έλα, δεν σταματάει ποτέ αυτό το ρολόι. Λοιπόν, σταματάμε εδώ πέρα.